πρώτα απ' όλα πρέπει η μακέτα μας να είναι κάπου στο κέντρο τυπωμένη, δεξιά και αριστερά να έχει λευκό περιθώριο σε περίπτωση που μας ξεφύγει λίγο η πλαστικοποίηση, να μην μας χαλάσει όλο το υλικό. Το υλικό μας πρέπει να είναι μεγαλύτερο από την πλαστικοποίηση, γιατί αλλιώς θα το διπλώσει, θα το κολλήσει απάνω στην πλαστικοποίηση και θα μας χαλάσει εντελώς η πλαστικοποίηση. Πρώτο βήμα πριν αρχίσουμε την πλαστικοποίηση είναι να ευθυγραμμίσουμε τον πλαστικοποιητή μας. Ο πλαστικοποιητής μέσα στη συσκευασία έχει αυτό το ειδικό χαρτόνι που είναι ίδιο πάχος πέρα ως πέρα και το οποίο θα μας βοηθήσει να ευθυγραμμίσουμε τον πλαστικοποιητή μας. Τον έχουμε ανοιχτό τον πλαστικοποιητή και βάζουμε το ειδικό χαρτόνι ανάμεσα στους δύο κυλίνδρους. Και με τις δύο βίδες που έχει αριστερά και δεξιά στο μηχάνημα φέρνουμε τους κυλίνδρους ώστε να είναι το ίδιο πάχος από τη μία πλευρά μέχρι την άλλη. Δεύτερο βήμα είναι να τοποθετήσουμε την πλαστικοποίησή μας απάνω στο μηχάνημα και να την τεντώσουμε ώστε να μην μας κάνει ζάρες και να μην τσαλακώσει το υλικό μας. Τώρα θα μάθουμε πώς θα τοποθετήσουμε την πλαστικοποίηση. Η πλαστικοποίηση μέσα το μηχάνημα έχει δύο τέτοια εξαρτήματα, τα οποία μπαίνουν δεξιά και αριστερά στην πλαστικοποίηση και μετά όλη την πλαστικοποίηση θα την τοποθετήσουμε απάνω στο πιο ψηλό σημείο του πλαστικοποιητή μας. Αφού έχουμε τοποθετήσει την πλαστικοποίηση απάνω, από το πίσω μέρος θα βγάλουμε την πλαστικοποίηση προς τα έξω, ώστε να ακολουθήσουμε το επόμενο βήμα για να περάσουμε την πλαστικοποίηση από μέσα. Και την έχουμε τραβήξει προς τα κάτω, ξεφλουδίσουμε λίγο την πλάτη της πλαστικοποίησης και κολλάμε στο κάτω μέρος της πλαστικοποίησης ένα κομμάτι χαρτί αυτοκόλλητο αλλά καλά κολλημένο γύρω στους 3-4 πόντους. Έχουμε κολλήσει το αυτοκόλλητό μας στην άκρη της πλαστικοποίησης. Θα περάσουμε τώρα όλη την πλαστικοποίηση ανάμεσα στους δύο κυλίνδρους. Και αφού την περάσουμε, θα την τραβήξουμε από πίσω, και θα την τεντώσουμε καλά, κοιτώντας η πλάτη όλη να είναι από τη δική μας πλευρά. Και αφού έχουμε περάσει όλο το αυτοκόλλητο και έχουμε κοιτάξει η πλαστικοποίηση να μην έχει κολλήσει κάτω, το τεντώνουμε καλά από πίσω και κατεβάζουμε τον ειδικό μοχλό που έχει από δεξιά το μηχάνημα ώστε να τεντώσει καλά η πλαστικοποίησή μας. Και μετά την πλάτη της πλαστικοποίησης θα τη βάλουμε από μπροστά με τα ειδικά κλειψάκια που έχει, θα τη στερεώσουμε με τα 3 κλειψάκια που έχει, θα τη στερεώσουμε δεξιά, στη μέση και αριστερά και είμαστε έτοιμοι τώρα για να κάνουμε την πλαστικοποίησή μας. Που έχουμε κάνει όλα τα προηγούμενα βήματα που σας έχουμε αναφέρει για τον πλαστικοποιητή, είμαστε έτοιμοι να πλαστικοποιήσουμε το υλικό μας. Ανοίγουμε το διακόπτη και βάζουμε το υλικό μας στην πλαστικοποίηση. Κοιτάμε η πίσω πλευρά πάντα να έχει καμιά 10 πόντους λευκό περιθώριο. Βάζουμε την πλαστικοποίησή μας και είμαστε έτοιμοι να ξεκινήσουμε. Πατάμε το κουμπί που λέει το διακόπτη
τεντώνουμε την πλάτη μας με τα ειδικά κλειψάκια που έχει μέσα, κοιτώντας πάντα στην αρχή από πίσω να μην μας το πάρει από μέσα, και είμαστε έτοιμοι να πλασικοποιούμε. Πατάμε το διακόπτη και πλασικοποιεί και την πλάτη τη τυλίγει από μπροστά. Αφού τελειώσει η πλαστικοποίησή μας, αφήνουμε ένα κομμάτι αυτοκόλλητο πάντα ανάμεσα στους δύο κυλίνδρους και το κόβουμε μετά με ένα ξηράφι την πλαστικοποίησή μας και είναι έτοιμη. Αφού έχει τελειώσει η πλαστικοποίησή μας, κόβουμε το υλικό που έχουμε πλαστικοποιήσει τη μακέτα μας με ένα ξηράφι και βγάζουμε το υλικό μας και είμαστε έτοιμοι για να το δείξουμε στον πελάτη. Στην εταιρεία Datargos που θα συνεργάζεστε μπορείτε να βρείτε πλαστικοποίησεις διαφόρων διαστάσεων σε ό,τι μέγεθος επιθυμείτε εσείς, το οποίο μπορείτε να χρησιμοποιήσετε για να πλαστικοποιήσετε κάρτες, έντυπα και ό,τι άλλο, οτιδήποτε χρειαστείτε εσείς.